Έσβησε τα κλιπ με σένα. Έριξε τα βίντεο σου ο Ι6. Γι' αυτό ρωτάνε. Έριξε τα βίντεο σου ο Ι6. Ι6. Search. Ι6. Βίντεο. Έσβησε τα βίντεο μου με μένα. Ωραία, και εγώ τι να κάνω τώρα? Να βάλω τη γάτα μου να κλαίει που έσβησε τα βίντεο μου με μένα? Επειδή τον είπα θα κάνεις moderation στα σχόλια και δεν θα βάζεις fake τίτλους? Ξιδάκι, ξιδάκι, ξιδάκι. Άμα δεν μπορείς να κάνεις μια δουλειά σωστά, δεν σε φταίω εγώ. Ι6 έκανες private τα βίντεο. Αυτό τώρα το έκανες, ωραία. Έχεις πάει 5.500 sub, ok. Έχεις βγάλει ένα χαρτζηλίκι από το YouTube, ok. Αυτό δηλαδή τώρα που έκανες τι είναι? Και καλά ότι με σβήνεις από το κανάλι σου? Εμένα στα τέτοια μου, εσύ θα είσαι χασούρα. Αλλά τι λογική είναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, ναι. Σου είπα να κάνεις moderation τα σχόλια και να μην βάζεις fake τίτλους. Και μου λες δεν μπορώ να διαγράφω τα σχόλια, είναι πολλά. Και σου λέω αν δεν μπορείς θα σε βοηθήσω εγώ. Και εσύ πήγες τώρα και μου έκανες όλα τα βίντεο private. Ωραία φίλε. Μάλλον chat είμαι πολύ βλάκας που είμαι πολύ καλός. Πάρα πολύ βλάκας. Είμαι πολύ βλάκας. Ευτυχώς το κατάλαβε, ναι. Λοιπόν chat. Λοιπόν chat. Μισό λεπτάκι λίγο να αράξουμε. Τσάτ, πρέπει να κάνουμε μια εξηγημένη κουβέντα. Είσαι βλάκας, Τέο, που είσαι καλός? Είσαι μεγάλος μπετόβλακας.